Λοιπόν, καταρχήν να σε ευχαριστήσω για την υπομονή που έκανες και περίμενες να κάνουμε αλλαγή. Και εγώ σε ευχαριστώ. Αλλάζουμε το καζάνι. Έφυγε πριν αυτό που ήταν να βγάλουμε, τελείωσε. Τώρα τα πετάμε αυτά έξω και ρίχνουμε νέο υλικό μέσα για να βγάλουμε νέο τσίπορο. Μάλιστα. Για να δούμε τώρα τη διαδικασία. Το μόνο που ρίχνουμε υγρό τώρα, δεν ρίχνουμε στέφα, είναι η μετάβραση που κάνουμε. Α, είναι μετάβραση. Μάλιστα. Κατάλαβα. Δηλαδή το τσίπορο το βράζουμε δύο φορές. Μάλιστα. Για να δούμε. Για να δούμε τη διαδικασία. Εδώ βλέπουμε το καζάνι. Πόσο ανοίγουνε. Μάλιστα. Εδώ τι κάνουμε. Νερό για να το φυλέψουμε. Και να ψήσει το καζάνι. Για να ψήσει το καζάνι. Αφού κάνουμε όλη τη διαδικασία αυτή, ανοίγουμε την τάπα εξαγωγής, τα απόβλητα και φεύγουνε. Μάλιστα, φεύγουν από εδώ, έτσι. Καθαρίζουμε το καζάνι καλά. Έλα Γιώργο, όλα φτιάχνουμε. Μόλις τελειώσουμε το πλήσιμο καζανιών, έτσι, η διαδικασία είναι αυτή, το πλένουμε. Να καθαριστεί καλά το καζάνι, γιατί να μην έχει απόβλητα από την άλλη καζανιά. Έτοιμο. Τώρα αυτή τη στιγμή είναι έτοιμο το καζάνι, το σφραγίσμα από το πιο. Σφραγίζει την τάπα εκεί την εξαγωγή που έβγαζε τα απόβλητα, έτσι. Την εξαγωγής. Μάλιστα. Που αδειάζουμε. Τώρα. Έλα πάντα, πότε λες. Σφραγί. Ναι. Βάζουμε το εργαλείο εκεί πέρα που μεταφέρουμε. Αντλία. Ναι, αντλία μεταφοράς λέγεται. Ναι, μάλιστα. το υγρό μέσα, να μην κουβαλάμε. Ρίχνουμε το απόσταγμα το πρώτο. Το πρώτο και το ρίχνουμε στο καζάνι. Το ρίχνουμε στο καζάνι. Για να το κάνουμε τη μετάβραση, Να έτσι. κάνουμε τη μετάβραση που το τότε θα βγει το ρακί, ας πούμε, έτσι. Μάλιστα. Ορίστε πώς γίνεται. Θα ρίξουμε και το γλυκάνι σε λίγο. Πάρα πολύ ωραία. Μόλις θα γίνει το καζάνι σε κάποια φάση, με τη γραμμή που βλέπετε, Όχι ρε, ρίξε ρε εσύ. Δεν είναι ακόμα. το γλυκάζω. Πάρε ο γλυκάζος, τώρα μέσα να δείξεις τι δουλειά. Αυτή τη στιγμή θα παραλάβουμε το γλυκάζο. Εδώ είναι. Α, είναι εδώ, είναι εδώ. Στην ουσία είναι αυτό το γλυκάζο που βρίσκουμε μέσα. Για να δω. Μάλιστα, ωραία, ωραία. Για τη γεύση. Για τη γεύση και το άρωμα. Για να πάρει άρωμα το τσίπορο. Το σίγουρα, μπράβο, ναι. Μάλιστα. Το μεταφέρουμε εδώ, το ρίχνουμε στο καζάνι. Έτσι. Ωραία. Έτοιμος, το γλυκάζος. Γεμίζουμε το καζάνι μέχρι το χείλος. Εκεί που είναι η γραμμή. Έτσι, που είναι η γραμμή, εκεί που βλέπετε μια γραμμή εκεί πέρα. Θα μέχρι πάνω. Ναι, μέχρι πάνω, το γεμίζουμε μέχρι εκεί για να κάνει και κύκλωμα να γυρνάει. Να μπορεί να γυρνάει ο γλυκάνης μέσα στο... Να γυρνάει, να κάνει όπως βράζει το καζάνι μέσα, κάνει μεταφορά και γυρνάει. Γυρνάει όλο το μείγμα. Με όλο το μείγμα και να γίνει και καλύτερη... Καλή κυκλοφορία μέσα, μάλιστα. Για πώς θα ξέρω. Να έχει περιθώριο ατμός να μην είναι κίνηση. Μάλιστα. Τώρα θα γεμίσω κανένα σε λίγο. Εγώ είναι πολύ γεμάτο και έχει ατμός. Για πες μας παππού, πόσα χρόνια βράζεις? Έχω 25 χρόνια βράδυ. 25 χρόνια. Μάλιστα. Για πες μας και την ηλικία σου. Η ηλικία μου 70. 70. Κι ούτε μια άσπρη τρίχα ρε παππού. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Λίγο η τρέλα, λίγο... Για πες μας το μυστικό. Λίγο η τρέλα, λίγο το τσίπορο, ξέρω. Το τσιπουράκι μάλλον, 1000 χρόνια να ζήσεις, να ανακατοστήσεις. Ευχαριστώ. Να ανακατοστήσεις. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Έτσι είναι. Λίγο, φτάνει. Όχι, υπάρχει στη γραμμή. Φτάνει, όπα, okay. Τώρα βλέπετε γέμισε το καζάνι, έτσι, γέμισε. Εγώ το κρίνομαι. Τώρα σφραγίζουμε το καπάκι. Ναι. Το σφραγίζουμε. Η διαδικασία είναι αυτή αυγά. Είναι με πίτες. Είναι η σύγχρονη κατάσταση. Μάλιστα. Τώρα
σύγχρονο κατάστημα, τα παραδοσιακά ήταν με λάσπη στο γύρω. Τα γίνανε με λάσπη γύρω-γύρω. Με λάσπη, το σφραγίσανε, το κάνανε. Κατάλαβα, είχε διαδικασία μεγάλη. Ναι, είχε διαδικασία, έπρεπε να ετοιμάσει λάσπη. Μάλιστα. Τώρα είναι απλά τα πράγματα, να βλέπεις. Από εκεί και πέρα, εντάξει, είναι εδώ, τώρα ο Λουλάς να μεταφέρει την απόσταξη στο ψυγείο. Μάλιστα. Αυτό το λένε λουλά. Λουλάς. Ο λουλάς, μάλιστα. Αυτό και η Λουλάς. Τελείωσε, Τραγίζει και ο λουλάς και αρχίζει η διαδικασία της μετάφρασης. και παλιά εδώ πέρα στο Και αυτό λάσπη βάζαμε. και αυτό λάσπη το τυλίγανε με λάσπη, με ειδικό μείγμα αλεύρι και στάχτη, έτσι. Με αλεύρι και στάχτη, όχι με τίποτα άλλο. Αλεύρι και στάχτη. Αλεύρι και στάχτη. Μάλιστα. Για να σφίξει. Αλλιώς το υλικό γιατί φράγεται. Ήταν το υλικό που σφραγίζαν τα παραδοσιακά χαζάνε. Τώρα εδώ είναι απροποιημένο με βίδες. Τελειώσε το βίδος, έφυγες. Ωραία. Ρίχνονται ξύλα. Τώρα η διαδικασία είναι. Ρίχνουμε ξύλα μέσα. Η διαδικασία είναι. Για άνοιξε λίγο να ξαναδώ πάλι. Στο φούρνο που. Άνοιξε λίγο να δούμε λίγο το φούρνο. Είναι μέσα στο φούρνο η διαδικασία το οποίο αφού τελείωσε όλη η διαδικασία αυτήν, έτσι. Η διαδικασία αυτήν, παίρνουμε ξύλα. Μάλιστα. Είναι παραδοσιακό με τα ξύλα. Για μας εδώ στη Μιλιά. Έτσι. Μάλιστα. Αλλού δουλεύουν με αέριο. Αλλού εντάξει είναι εξυγχρονισμένα πράγματα, δεν μπορούμε να πούμε. Εμείς είμαστε παραδοσιακοί ακόμα. Κάμπρα. Ωραία. Ρίχνουμε τα ξύλα μέσα όπως βλέπετε. Για να δημιουργήσουμε φλόγα. Για να σηκώσει το Για να κάνει ανακύκλωση. Για να κάνει το κύκλωμα του γυρίσματος μέσα. Μάλιστα. Η φλόγα δημιουργεί το κύκλωμα γυρίσματος και που σταθεροποιείται σε κάποια φάση. Κατάλαβα. Είναι απόσταξη. Κατάλαβα. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, και του χρόνου σας εύχομαι με υγεία. Και εμείς εδώ να είμαστε πάλι. Έτσι, να είστε καλά παιδιά, να είστε καλά. Να περιμένεις την απόσταξη, να δεις και την απόσταξη. Θα τη δούμε και την απόσταξη. Έγινε, να είστε καλά παιδιά, ευχαριστώ πολύ. Καλά όμως έχουμε μεζέρια εδώ. Μεζέρια εδώ βλέπω, μάλιστα. Μόνο που δεν χορεύω. Εδώ έχουμε μπριζόλες, ρέγγες, τα πάντα, μάλιστα, ωραία. Είναι το χωριό φιλότιμο εδώ, έρχονται παρέες. Έχουμε και το Ματίτσα Γνήσια. Τι είναι αυτή παππού, το Ματίτσα Γνήσια. Ματίτσα Γνήσια από τον Παπιτέ. Μάλιστα. Έχουμε από το χωριό πολλά πράγματα. Μάλιστα. Για ντομάτες, όλα παραδοσιακά, είναι δικά μας όλα. Ωραία, να είστε καλά παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Πού ήταν.